Καλησπέρα, είμαι ο Σπύρος Παπαδήμας και σήμερα θα δοκιμάσουμε μια συνταγή με μύδια. Θα κάνουμε μια κλασική συνταγή με μύδια χνιστά, στην οποία θα χρησιμοποιήσουμε έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Θα εξοικονομήσουμε τα κοτσανάκια από τα μυρωδικά μας για να αρωματίσουμε το ελαιόλαδο κατά το σοτάρισμα. Θα χρησιμοποιήσουμε τσίλι, ξύσμα από λάιμ και θα δέσουμε στο τέλος με κρέμα γάλακτος. Αρχικά θα καθαρίσουμε τις πιπεριές μας. Αφαιρώ κοτσάνι και σπόρια. Συνήθως επιλέγω την κόκκινη καυτερή πιπεριά, η οποία δεν είναι και ιδιαίτερα πολύ καυτερή, για να ικανοποιήσουμε τον μέσο ουρανίσκο. Επίσης δεν κρύβει τα ελαφρά αρώματα των μυρωδικών που θα προσθέσουμε στη συνέχεια. Στην προετοιμασία μας θα χρειαστούμε και το μαϊντανό ψιλοκομμένο. Ξεκινάμε με το ελαιόλαδο. Ρίχνουμε στο τηγάνι και αρωματίζουμε με τα κοτσάνια από τα μυρωδικά μας, να μην πάνε χαμένα. Προαιρετικά προσθέτουμε και μία σκελίδα σκόρδο. Τα κρατάμε στη σιγανή φωτιά για ένα λεπτάκι, ίσα ίσα να αρωματιστεί το λάδι και να μην καούνε μέσα. Στη συνέχεια προσθέτουμε τα μύδια μας. Καπακώνουμε αμέσως και περιμένουμε να σκάσουν. Τα μύδια τα οποία δεν θα ανοίξουν μέσα στο τηγάνι μας, προτιμούμε να τα αποσύρουμε από το πιάτο μας. Τα μύδια μας με το καπάκι δεν θα χρειαστούν πάνω από 2 με 3 λεπτά για να ανοίξουν. Αφού τα μύδια μας ανοίξουν καλά μέσα στο τηγάνι, σηκώνουμε το καπάκι, χαμηλώνουμε τη φωτιά και σιγά σιγά προσθέτουμε νερό, τις πιπεριές μας, και ξύσμα από λεμόνι ή λάιμ. Στη συνταγή αυτή θα δέσουμε στο τέλος τα υγρά μας με κρέμα γάλακτος. Εάν προτιμάμε στα μύδια μας να προσθέσουμε χυμό λεμόνι ή λάιμ, στο τέλος δεν θα δέσουμε με κρέμα γάλακτος. Περιμένουμε 2 λεπτά να πέσουν λίγο τα υγρά μέσα στο τηγάνι και στη συνέχεια θα δέσουμε με την κρέμα γάλακτος. Εναλλακτικά σε αυτή τη συνταγή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε άλλα μυρωδικά της αρεσκίας μας. Για παράδειγμα, εγώ προτιμώ πάντα τον κόλιανδρο ή το σκηνόπρασο. Περιμένουμε μισό λεπτάκι ακόμα για να σφίξει το ζουμί μας με την κρέμα και στη συνέχεια θα σερβίρουμε στο πιάτο και θα προσθέσουμε τα μυρωδικά μας. Αποσύρουμε τα μύδια μας από τη φωτιά και σερβίρουμε σε ένα βαθύ μπολ. Προσθέτουμε φρέσκα μυρωδικά ψιλοκομμένα. Σε αυτή την περίπτωση μαϊντανό και φρέσκο μάραθο. Ιδανικά σερβίρεται μαζί με φρυγανισμένο ψωμί. Καλή σας απόλαυση!